διοίκηση του ομίλου Αλαφούζου δοκιμάζουν όλα τα νεοταξικά μέτρα της παγκοσμιοποίησης πάνω στους εργαζόμενους. Την ώρα που συγκεντρώνουν στα χέρια τους μεγάλο αριθμό ΜΜΕ, 4 ραδιόφωνα, τηλεόραση, εφημερίδα, πετάνε στο δρόμο της ανεργίας τους εργαζόμενους τους. Σήμερα καταλαβαίνουμε όλες τις ευαισθησίες της διοίκησης του ομίλου Αλαφούζου. Χθες απείλει τους συναδέλφους μας του Μελωδία. Σήμερα του Freedom. Ο εργοδότης Αλαφούζος απολαμβάνει μια ιδιότυπη ασυλία από την πολιτεία την ώρα που οι εργαζόμενοι το βλέπουν την ουρά του Ταμείου Ανεργίας. Η υπερσυγκέντρωση ΜΜΕ δίνει στον όμιλο Αλαφούζου υπερκέρδη που τα ανταποδίδει στους εργαζόμενους που του τα προσφέρουν με υπεραπολύσεις. Μαζί με τις οικολογικές του ευαισθησίες καλούμε τον κύριο Αλαφούζο να έχει και ευαισθησίες προς την εφαρμογή των νόμων και την τήρηση των συλλογικών